Η κυρία Σελεντρούνα. Να μου κάνει η κυρία Σελεντρούνα. Καλά, το ξέρεις τι, πως που τίποτα, πονώ από εκεί, πονώ από εδώ, έσπασε μου τα νεύρα μου, σκέροντι. Μα να σου πω, έτσι και θα μου τζάμε ξεγοντήσιο, κάτι άκουα τσάκα τσούκ. Όχι, μα εννοείς το τραπέζι μας έσπασε προχτές. Άκουα και φωνές. Ναι, πρέπει να Άτσε ου, κάτι πιστεύω, ένιξε τη μια γενικά ρε Πυρού. Ωραία, διούλα του, τώρα που τα λάγεις εμένα και δεν μπορώ. Δεν μου πούς να ψες. Γιατί μάλακια, μπορεί να γίνεις τρέλος στο χορκό μας. Εγώ τώρα που ήσου. Γιατί θα ήμουν να σου δώσω ένα ακαλίδι, να σου δώσω ένα ακαλίδι. Εσύ. Για να γίνεις πανενόστος ο λεπτή μου. Έλα. Και τι μπορείς να ρεμίσεις. Έλα, δεν ξέρω τον πόνε. Θέλεις να με ψοφήσεις. Συμφωνητήριο μέσα από το πράγμα. Μα εγώ με τι έγινε και το πεις αυτά που μου λαλείς. Με το σπάσεις, πας ότι έχω τελερώσει στην πέτρα τη Σελεντρούνα στο και φωνάζει. Σηκουπάνω τώρα. Μα θα ακούμε. Σηκουπάνω. Εντάξει, είπα. Πάμε! Έλα ρε που να μου σαστείς. Έλα ρε που να μου σαστείς. Ιδιότροπε, πέσαμε. Πέσε κάτω τώρα να μου την πατώσω. Πέσε κάτω την πατώσω. Τώρα. Όχι δεν κοινών. Έλα ρε μπορείς στο πίσω χτά. Σε κάτω, πρέπει να στο χορτό να γίνει μερεζί. Δεν τρέπεις εσύ πότε. Κάτι. Θα μου το Μα ποιος δεν παίζει πουρού. κανένα ψημάτος. Τι έκανα θα στήσω τούτα. Νομίζω θα πούσες με. Φύγε όμως, δεν θέλω κιόλ. Να μου κάνεις τις κόλλους. Άρε μου τις πότικες της Βανεντζελίνικες. Ποιος σε μίλησε λέω, κολόγαρος. Άντε τώρα να με μου πω. Άμα θέλει χάνω μαζί σου, να με χωρούμε στα μάτια. Πάμε στα μάτια Σημάτια. Όχι όχι να μας τωρίσια μου τη πάνω. Ο Παπασκούρπος, φως, είπε ότι κάτι είχε ξανανοίξει μέσα στην οικογένεια μου. Να το φωνώ του χειρού μου. Λεοντίνο, δεν κάνεις να έχεις κόρες. Θα έρθω, έγινε σκηνή. Καλώς με λέσου. Σιγά Με αυτόν το μαχαίρι θα πάρω εκδίκηση. Γιατί απάντησα τους εγώ. Να μου παίζει ρε. Απάντησα τους εγώ. Να μου παίζει. Απάντησα τους εγώ. Απάντησα σου κι εγώ. Απάντησα σου κι εγώ. Τι θα κάνουμε τώρα. Τώρα τι θα κάνουμε. Έλα. Πάμε. Που είσαι στο κρεβάτι και αρχικά. Δεν θα βρούμε. Μόνο στο κρεβάτι δηλαδή. Εσύ και τι μια γυναίκα. Ήμουν. Εγώ όμως. Σκάσε κάτω. Λεοντή πάμε. Και τώρα καλό δεν το έχω άλλο. Σκάσε είπα. Έλα για παρασκούμε Βαλεντή. Ναι. Ναι, amiga, mi spalla, Άμα μη σου μιλώ, δεν στα μάτια μου θέλεις. Πού να ξέρεις άλλο κι αν θέλω. Λόγω τα κάμερα. Συνεχίσου. Αου ρε, εγώ δεν Ποιος σου το χωράσει του. Για τα μάθη. Ποιος σου το χωράσει. Δεν τον έχουμε πολύ μάθη μες στο χορκό μου και θέλω να σπάσω το μάθη. Το πράγμα είναι χωράκι το πράγμα. Δεν ξέρατε εγώ Λεοντή μου, έφερα μου το δώρο, ήταν να τα αρνηθώ. Ποιος σου το πέτω. Το τραπεζούι το σκουλαρίτσι. Το σκουλαρίτσι και με άλλα συστήμα. Συγγνώμη. Πες μου να μπορώ να το τσαπουτσάς. Γυναίκα Λεοντή μου που μου το φέρετε τα αυτράς. Ναι. Μα είστε που είστε μπουσέξουαλ. Είστε μπουσέξουαλ. Είπα, ξέρεις τη λέξη για μου. Μπαμπασέξουαλ η λέξη, όχι μπουσέξουαλ. Είστε μπαμπασέξουαλ. Είστε μπαμπασέξουαλ. Ότι πάμε να μεσάσεις. Δεν γιώνει. Τράβα. Θέλετε, δεν σε ρίξεις, δεν σου θέλω να μεσάσεις το χορκό. Ρίξω θα σας πάλι, δεν μου μάθανε η μανά μου. Μόνο να πίνω με άντρες μου μάθανε. Μπορώ ρε φίλε, μπορώ. Δημητρό μου έτσι. Έλα Δημητρό. Αν και ωραία μάτια φίλοι.
Ua! Kamala Luis ka.